Καλησπέρα σας, καλοί φίλοι τηλεθεατές. Καλώς ορίσατε στην εκπομπή μας Faces, πρόσωπα. Και να μου επιτρέψετε, πριν προχωρήσω παρακάτω, να ευχαριστήσω το χορηγό μας, τον κύριο Μελή Ούρης και την κυρία Αναστασία, και τους δύο οίκους ευγυρίας, Αναστάσια Lodge και Autumn Gardens, που μας στηρίζουν πάντοτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και να καλωσορίσω τον Μαρίνο, που όπως αντιλαμβάνεστε έχουμε σύνδεση μέσω του Zoom. Ο Μαρίνος είναι στην Κύπρο και είναι χαρά μου που τον έχω μαζί μου, γιατί έχουμε συνεργαστεί στο παρελθόν και νομίζω είχαμε ξαναμιλήσει, Μαρίνο, στο παρελθόν. Δεν είχαμε μιλήσει, αλλά μετέφερε μου μέσω τις πληροφορίες η Στάλο, που είναι καλή συνεργάτητα και το δύο μας. Η Στάλο είναι μια από τις καλύτερες μου συνεργάτες. Ναι, βέβαια. Και είχαμε γράψει το τραγούδι μαζί, το οποίο ήταν για το ραδιομαραθώνιο το 2025, το περσινό τραγούδι δηλαδή. Ναι. Το οποίο τραγούδισες εσύ. Μάλιστα. Και μεγάλη επιτυχία μάλιστα. Λοιπόν. Τα σχόλια που άκουσα από τον κόσμο ήταν πολύ κολακευτικά για όλο τη σύνθεση, για το στίχο, για τη μουσική. Ναι. Κάποιοι είπαν και για τον τραγουδιστή. Ναι, οπωσδήποτε. Λοιπόν, θέλω να κάνουμε ένα ταξιδάκι στο παρελθόν, Μαρίνο, να πάμε λίγο πίσω, γιατί θέλω και εγώ και οι τηλεθεατές μας να μάθουμε από πού είσαι, πού γεννήθηκες, λίγα λόγια έτσι για την οικογένειά σου, παιδικά χρόνια, πού γεννήθηκες. Λοιπόν, εγώ καταρχήν σας ευχαριστώ για την πρόσκληση, χαιρετίζω τους τηλεθεατές. Γεννήθηκα στην Πάφο το 1982, είμαι 43 χρονών. Παφίτης, η οικογένεια, μητέρα, πατέρας πρόσφυγες από το κατεχόμενο Μάσαρι. Εγώ γεννήθηκα φυσικά στην Πάφο, δεν γνώρισα τους τόπους μας ακόμα, ευελπιστούμε κάποια στιγμή να γίνει και αυτό. Ναι. Και ασχολούμαι από μικρός, από πολύ νεαρή ηλικία με τα καλλιτεχνικά. Είχα μια έφεση στο να τραγουδώ, είχα μια έφεση στο να εκφράζομαι διαφορετικά. Στο σχολείο λάβανα μέρος και σε θέατρα. Βασικά ότι υπήρχε καλλιτεχνικό. Γεννήθηκα καλλιτέχνης. Ναι. Με την έννοια της ευαισθησίας, με την έννοια της αντίληψης κάποιων πραγμάτων που ο κόσμος δεν το αντιλαμβάνεται. Οι καλλιτέχνες είναι συνήθως δυστυχισμένοι μέσα τους. Γιατί έχουν πάρα πολύ... κλαμβάνουν πάρα πολλά μεγάλα vibes από το περιβάλλον. Και από μικρός ήμουνα στο καλλιτεχνικό στερέωμα, ας το πούμε. Ασχολούμαι με τα κοινά, ασχολούμαι με το σχολείο, να τραγουδάω, να παίζω όργανα κτλ. Και στην πορεία, μεγαλώνοντας, πέρασα στο Πανεπιστήμιο Γυμναστής στη Θεσσαλονίκη. Μάλιστα. Και εκεί ξεκίνησα δειλά-δειλά να τραγουδώ. Συνεργάστηκα με μεγάλα ονόματα της Θεσσαλονίκης, κυρίως, τα οποία και μετά με άτομα που έχουν κάνει μεγάλη καριέρα πλέον στο τραγούδι, και τραγουδούσα σαν μπουζούκια στην Θεσσαλονίκη. Είχα και δισκογραφία και το 2009, το 2007 επέστρεψα Κύπρο, μια έτσι περίεργη ιστορία να μην μας πάρει χρόνο. Το 2009 σταμάτησα να τραγουδώ και ασχολούμαι μόνο με την άλλη επαγγελματική μου δραστηριότητα, που είναι δάσκαλος πολεμικών τεχνών. Μάλιστα. Μέχρι πέρσι. Και πέρσι αποφάσισα να επιστρέψω στο τραγούδι και τώρα τραγουδώ προς το παρόν σε μια ταβέρνα εδώ στην Πάφο που ονομάζεται Ακρόπολης. Κάθε Παρασκευή και Σάββατο έγραψα και το τραγούδι, τους στίχους που μελοποίησε η Στάλο, και προσπαθώ να δω πού θα με οδηγήσει αυτός ο δρόμος, χωρίς να παίρνουν τα μυαλά μου αέρα, χωρίς να βάζω μεγάλους στόχους και να θέλω να γίνω φίρμα ή μεγάλος τραγουδιστής. Αυτό που ξέρω ότι μου έλειψε και θέλω να κάνω είναι να συνεχίσω να τραγουδώ, γιατί είναι βάλσαμο για την ψυχή μου. Μάλιστα. Έτσι γενικά είπα διάφορα πράγματα. Ναι.
Είπες διάφορα πράγματα, κάπου εδώ θα μπορούσα να πω ευχαριστούμε πολύ, καλή νύχτα σας, αλλά όχι, δεν θα το πω. Έχουμε ώρα ακόμα να πούμε και άλλα πράγματα. Λοιπόν, θέλω να σε πάρω λίγο πίσω και πάλι, Μαρίνο, και να Μάλιστα. σε ρωτήσω πώς έγινε η γνωριμία σου με τη Στάλο, γιατί από ό,τι αντιλαμβάνομαι, είχατε λάβει μέρος στην εκπομπή αυτή που παρουσίαζε το Κυπριακό τραγούδι, διαγωνισμός Κυπριακού τραγουδιού. Μάλιστα. Πες Το μου λίγα λόγια. 2009. 2009. Και καταλάβαμε τη δεύτερη θέση. Πες μου λίγα λόγια αυτό. Ναι. Λοιπόν, τη Στάλο τη γνωρίζω από το σχολείο καταρχήν. Πηγαίνατε μαζί στο σχολείο. Ναι, αλλά είναι 10 χρόνια πιο μικρή μου. Μη μου λες. Το πιστεύω. Επειδή είπα πριν την ηλικία μου, στην ουσία. Τώρα αντιλαμβάνομαι ότι η Στάλο είναι πιο μικρή από ό,τι νόμιζα. Επειδή μας αγαπά και τους δύο, δεν θα έχει θέμα. Δεν νομίζω. Το συζητήσαμε. Λοιπόν, τη Στάλο τη ξέρω από το σχολείο. Πολύ καλός άνθρωπος. Πάντα ταπεινή, δουλευταρού. Ναι. Και στην πορεία, όταν έγραψε το τραγούδι για το διαγωνισμό Κυπριακού τραγουδιού, το όρομα, μου έκανε την πρόταση να το τραγουδήσω. Τότε η αλήθεια ήμουν ακόμα ενέργος τραγουδιστής, ήταν το 2009. Ήταν μεγάλη εμπειρία. Ναι, είχα έρθει από τη Θεσσαλονίκη γιατί επέστρεψα το 2007. Ναι. Από τη Θεσσαλονίκη. Okay. Και... Το 2008 παντρεύτηκα, τέλος πάντων έμεινα... Εντάξει, okay. Έγιναν όλα εκείνη την περίοδο δηλαδή, μέσα σε 2-3 χρόνια. Αλλαγή πόλης, αλλαγή δουλειάς, θα πω αλλαγή γυναίκας, που ήταν η πρώτη σου γυναίκα. Όχι, παντρεύτηκα 2 φορές. Η αλλαγή γυναίκας λοιπόν. Και χωρίς εις άριθμες. Έχεις παιδιά? Έχω μια κόρη 15 χρονών. Να σου ζήσει. Ευχαριστώ πολύ. Αυτή ασχολείται με μουσική? Όχι, αλλά και αυτή έχει καλλιτεχνική φύση. Θυμάμαι όταν ήταν μικρή, τραγουδούσε μόνη της με ένα μικρόφωνο που της είχα αγοράσει, έκανε και ολόκληρες συναυλίες μόνη της. Απλά είναι λίγο τροπαλή ίσως, και εγώ ήμουν πάρα πολύ τρόπαλος στο σχολείο. Ναι. Μετά άλλαξα. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Εσύ είπες ότι είναι έμφυτο το ταλέντο, το είχες από μικρό παιδί. Κάποιος από την οικογένεια είχε ταλέντο, ασχολείται με μουσική ή κάποια άλλη τέχνη? Βασικά η οικογένεια της μητέρας μου, ο παππούς μου ο Παρθενώνας, το όνομα του ήταν Παρθενώνας. Ήταν καλοφωνάρης που λέμε. Η μάμα μου τραγουδά πολύ όμορφα. Ο αδερφός της μητέρας μου, ο Ευθύμιος, τραγουδά. Απλά νομίζω ότι μόνο εγώ, όχι νομίζω, βασικά μόνο εγώ το εξέλιξα, το πούμε, αν μου επιτρέπετε. Ναι, το ταλέντο υπήρχε και από εκεί εσύ το εξέλιξες. Ναι. Λοιπόν, τώρα, προχωράμε παρακάτω. Είχες κάνει και μια δισκογραφία. Ήταν η περίοδος που ήσουν στην Θεσσαλονίκη ακόμα ή... Ναι. Στη Θεσσαλονίκη είχε κυκλοφορήσει ένα indie single με 5 τραγούδια. Ο τίτλος του ήταν «Πρώτος εγώ», του indie single. Υπήρχε και ομώνυμο τραγούδι. Πήγε αρκετά καλά. Τραγουδούσα, όπως είπα, σε μεγάλα μαγαζιά, με μεγάλα ονόματα. Απλά στην πορεία έπρεπε να το διακόψω. Αλλά ακόμα ακούω τα τραγούδια μου και κάποιες φορές ακόμα και τη ραδιοφωνική σταθμή εδώ στην Πάφο κάπου βάζουν κάποια τραγούδια και τα ακούω. Ωραία. Λοιπόν, να περάσουμε τώρα, θέλω να μιλήσουμε λίγο για το τραγούδι το οποίο, όπως είχαμε πει, σύνθεσε η αγαπητή Στάλο Γεωργίου, η Dr. Στάλο Γεωργίου, θα χαρεί για να ακούσει να πω Dr. Μάλιστα. Και το οποίο τραγούδισε εσύ και είμαι περήφανος που μας ζητήθηκε από τους υπεύθυνους του Ραδιομαθοδονίου να γράψουμε τραγούδι και έγραψα τους στίχους. Στάλο μου λέει, θέλουμε να γράψουμε τραγούδι. Ήταν η δεύτερη φορά που γράφαμε για τον Μαραθώνιο
για το ραδιομαραθώνιο. Και πες μου πώς αισθάνθηκες που το ερμήνευσες και πες μου περισσότερα. Ήταν καλά τα λόγια, τα οποία ας πούμε άκουσες από τους γύρω εκεί, από τους ηθήνοντες του ραδιομαραθωνίου κλπ. Λοιπόν, με τους ανθρώπους του ραδιομαραθωνίου δεν είχα κάποια επαφή εγώ, αλλά από τον κόσμο, τον απλό κόσμο, τους μαθητές μου, μεγάλους και μικρούς, γιατί έχω σχολή με πολεμικές τέχνες, έχω και ενήλικες και παιδιά. Ωραία. Ήταν πάρα πολύ καλά τα σχόλια. Ναι. Επειδή κυκλοφόρησε και στο YouTube, ερχόντουσαν πάρα πολλές φορές μαμάδες με τα παιδάκια τους να κρατούν το κινητό στο χέρι και να ακούν το τραγούδι. Μπράβο. Εμένα προσωπικά με συγκινεί η οποιαδήποτε προσπάθεια να βοηθήσουμε με κάποιον τρόπο τους ανθρώπους ή να ευαισθητοποιήσουμε τους υπόλοιπους ανθρώπους, που αυτός είναι και ο ρόλος του ραδιομαραθωνίου. Ακριβώς. Όχι κατά ανάγκη η βοήθεια, αλλά η ευαισθητοποίηση, γιατί δυστυχώς ξεχάσαμε στις μέρες μας να είμαστε άνθρωποι και πρέπει κάπου να το θυμίζουμε. Εμένα με συγκίνησαν πάρα πολύ τα λόγια και όταν το τραγουδούσα ένιωθα ότι προσπαθώ με τη δύναμη της ψυχής μου και της φωνής μου να μεταδώσω ένα μήνυμα. Και επειδή κάποιες φορές στη ζωή μου έτυχε να έχω μαθητές με ιδιαιτερότητες, να το πω. Ναι. Θέλω να σας πω ότι στα μάτια αυτών των παιδιών βλέπεις την καθαρότητα, την αγνότητα, χωρίς σκοπιμότητες, και ξέρεις ότι αυτό που βλέπεις είναι αυτό που υπάρχει, που αισθάνονται, και ένιωθα τιμή μου να είμαι μέρος αυτής της διοργάνωσης και φυσικά ευχαριστώ και εσένα για τους υπέροχους στίχους που έγραψες και τη Στάλο για τη μουσική. Τιμή, και ίσως κάποια στιγμή να συνεργαστούμε σε άλλο είδος, σε άλλο τραγούδι και οι τρεις μας. Είναι τιμή μου και χαρά μου που τραγουδείς το τραγούδι και τα σχόλια και όλα τα καλά λόγια τα άκουσα και εγώ από διάφορους και σε ευχαριστώ και εσένα και τη Στάλο ιδιαίτερα που πάντα προτιμά τους στίχους μου. Έχουμε γράψει πολλά τραγούδια με τη Στάλο και είμαι υπερήφανος που συνεργάζομαι μαζί της ακόμα και το ίδιο μου είπε και αυτή. Σε κάποια φάση μου λέει να γράψουμε και άλλα τραγούδια για τον Μαρίνο. Τη λέω ευχαρίστως, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Δώστε μου θέμα, τη λέω, και θα το προωθήσουμε. Λοιπόν, θέλεις να δώσουμε την ευκαιρία στους τηλεθεατές μας να δουν αυτό το τραγούδι, το βίντεο κλιπ που έχουμε για αυτό το τραγούδι και να γυρίσουμε. Έτσι. Φυσικά. Πάμε. Θα πιάσω πένα και χαρτί, τραγούδι για να γράψω τα ανθρώπινα αισθήματα, στον κόσμο να φωνάξω τα ανθρώπινα αισθήματα, στον κόσμο να φωνάξω. Είναι η ζωή τόσο μικρή και οι στιγμές μεγάλες που φεύγουν τόσο γρήγορα και δεν υπάρχουν άλλες, που φεύγουν τόσο γρήγορα και δεν υπάρχουν άλλες. Δώσ' μου το χέρι να πιαστώ, κουράγιο για να αντέξω, παίξε μου κάποιο όργανο, μαζί σου να χορέψω. Δώσ' μου ένα σήμα της καρδιάς, χτύπω να συνεχίσω και όρκο κάνω μόνο μιας, ποτέ δεν θα σ' αφήσω.
τα πουλιά και εσύ μπορείς ψηλά να ταξιδέψεις μέσα στην πίστα της ζωής, να μπεις και να χορέψεις μέσα στην πίστα της ζωής, να μπεις και να χορέψεις. Έλα να πάμε μακριά, στα αστέρια να ανεβούμε, ελεύθεροι σαν τα πουλιά, πάντοτε να αναζούμε, ελεύθεροι σαν τα πουλιά, πάντοτε να αναζούμε. Δώσ' μου ανάσα να κρατώ τους χτύπους της καρδιάς σου, μαζί σου για να περπατώ στα χνάρια τα δικά σου, να πάρω δρόμους μακρινούς, να ζήσω την αλήθεια, χαρές που δεν χωράει ο νους, όπως τα παραμύθια. Μου έδωσες χέρι δυνατό να κρατηθώ και θάρρος, μαζί σου για να περπατώ, είσαι ο δικός μου φάρος. Δώσ' μου το χέρι να πιαστώ, κουράγιο για να αντέξω, παίξε μου κάποιο όργανο, μαζί σου να χορέψω. Δώσ' μου ένα σήμα της καρδιάς, χτύπω να συνεχίσω, και όσο κάνω μόνο μιας, ποτέ δεν θα σ' αφήσω. Και όσο κάνω μόνο μιας, ποτέ δεν θα σ' αφήσω, ποτέ δεν θα σ' αφήσω. Μόλις είδαμε το βίντεο κλιπ και προχωρούμε, αγαπητέ Μαρίνο, θέλω να σε ρωτήσω μεταξύ των δύο. Πες ότι τώρα, ας πούμε, πέτυχες, έχεις κάνει κάποιες επιτυχίες και σε αναζητεί ο κόσμος, θέλει να σε δει και αναγκαστικά θα κάνεις καριέρα στο τραγούδι και πρέπει να απουσιάζεις και από την σχολή σου. Θα το κάνεις, δηλαδή θα μπορέσει να σε κερδίσει το τραγούδι και θα άφηνες, ας πούμε, τις πολεμικές τέχνες? Λοιπόν, κάνω τα εκποντώ από την ηλικία των 9 χρονών. Είμαι 43. Ο αθλητισμός γενικά είναι η τροφή του σώματος μου, όπως όλων των ανθρώπων. Ναι. Το τραγούδι είναι η τροφή της ψυχής μου. Ακριβώς. Επομένως, είναι ξεχωριστά το χωρίς καθένα. ψυχή ένα σώμα δεν ζει. Ναι. Προσπαθώ και θέλω να συνδυάσω και τα δύο. Θεωρώ ότι το καταφέρνω και θα το καταφέρω, αλλά αν υπάρχει δίλημμα του τι θα δω, αν για κάποιο λόγο υπάρχει μια πρόταση, μια πρόκληση και μου έρθει το δίλημμα τι από τα δύο να διαλέξω, θα διαλέξω το τραγούδι. Μπράβο. Που είναι της ψυχής. Γιατί το έχω σταματήσει χωρίς δική μου θέληση, από πιέσεις, και είναι ένα αποθυμένο. Αλλά όπως είπα, μετά από 19 χρόνια που είμαι δάσκαλος στα εκποντώ και μετά από την οριμότητα που έχω, πιστεύω ότι μπορώ να συνδυάσω και τα δύο. Αν και ακούω διάφορες φήμες από πολλούς να σχολιάζω, γιατί ξέρεις πώς λειτουργούν όλα αυτά. Αλλά αυτό δεν με πτωεί.
Γιατί έχω ζήσει την περισσότερη ζωή μου για τα θέλω των άλλων. Κατάλαβα τι εννοείς. Το λοιπόν Ναι. είναι τα λόγια σου πάρα πολύ σημαντικά, βγαλμένα από την ψυχή, όπως λες, και απευθείας στις καρδιές των ανθρώπων. Είμαι σίγουρος ότι ναι, με αυτή την αγάπη που έχεις και τον τρόπο που εκφράζεσαι, θα πετύχεις το σκοπό σου. Γιατί οι τέχνες είναι να τις αγαπάς. Άμα δεν τις αγαπάς και άμα δεν θυσιάζεσαι, δεν κάνεις θυσίες, δεν τις πετυχαίνεις. Γιατί Συμφωνώ. το ξέρω από τον ίδιο εαυτό μου. Και εγώ μια ζωή θυσιάζομαι για τις τέχνες. Γιατί είμαι ο άνθρωπος της τέχνης. Δεν έχω κάνει τίποτα άλλο στη ζωή μου εκτός από και το ραδιόφωνο τέχνη είναι και η τηλεόραση τέχνη, γιατί είναι ο λόγος, είναι η έκφραση, η μουσική, το θέατρο, γιατί έχω σπουδάσει θέατρο και εγώ και το αγαπώ πάρα πολύ και δεν το εγκατέλειψα ποτέ μου στη ζωή μου, αν και όπως και εσύ, αν και κάνω τόσα πολλά άλλα πράγματα, το θέατρο πάντα είναι μπροστά. Είναι η μεγάλη μου αγάπη. Δεν τον εγκαταλείπω ποτέ μου. Λοιπόν, ποιο είδος τραγουδιού νομίζεις ότι σε εκφράζει περισσότερο? Κοίτα, εγώ είμαι λαϊκός, ελαφρολαϊκός τραγουδιστής, γιατί και αυτή η όρη είναι λίγο παρερμηνευμένη. Δηλαδή, τι σημαίνει λαϊκός τραγουδιστής? Είναι αυτός που έχει μια βαριά μπάσα φωνή που... Όχι φυσικά. Λαϊκός και ελαφρολαϊκός τραγουδιστής εξαρτάται από το είδος που σου αρέσει να τραγουδάς. Εγώ και παλιά λαϊκά τραγουδώ στο πρόγραμμα μου και τα καινούργια λαϊκά και τα ελαφρολαϊκά, άρα εννοείται ότι δεν είμαι μοντέρνος τραγουδιστής με την έννοια του pop, αλλά ναι. έχω ένα εύρος μεγάλο γκάμα τραγουδιών που τραγουδώ και φυσικά ο κόσμος είναι αυτός που σε κατατάσσει στο βάθρο αν είσαι καλός ή στον δρόμο που πρέπει να ακολουθήσεις. Ναι. Θα ήθελα να σε ρωτήσω επίσης κάτι διαφορετικό. Δηλαδή, είσαι μες στα πράγματα τώρα, μπήκες και κάνεις εμφανίσεις τακτικότατα. Πώς βλέπεις την εξέλιξη του τραγουδιού? Δηλαδή, αναφέρθηκες στο pop τραγούδι. Το pop για μένα είναι ένα πέρασμα. Περνάει και φεύγει, δεν παραμένει και δεν υπάρχουν επιτυχίες που μένουν εκεί. Εσύ πώς το αντιμετωπίζεις, πώς το βλέπεις, πώς βλέπεις να εξελίσσεται, ας πούμε, το τραγούδι, το ελληνικό τραγούδι γενικά, ας πούμε? Γράφονται πάρα πολύ ωραία τραγούδια με νόημα. Απλά η νεολαία, που είναι το μέλλον αυτού του τόπου, ακούει κάτι τραγούδια τα οποία δεν μπορώ κιόλας να τα... Όχι ότι τα προσβάλλω, απλά δεν ξέρω τι είδος μουσικής είναι, γι' αυτό δεν μπορώ να εκφραστώ. Κάτι τρανός, κάτι τέτοια ακούω που μιλούν στην ουσία. Ναι, ναι. Αυτό δεν το αντιλαμβάνεται το δικό μου το μυαλό ότι είναι τραγούδι, αλλά βλέπω ότι η νεολαία διασκεδάζει υπερβολικά με αυτά. Εγώ δεν μπορώ να το υιοθετήσω και να το υπηρετήσω, αλλά βλέπω ότι στο μέλλον θα αλλάξουν πάρα πολλά οι επιλογές του κόσμου. Το θετικό που ακούω στο ραδιόφωνο είναι ότι πάρα πολλοί τραγουδιστές κάνουν επανεκτελέσεις παλιά τραγούδια. Ναι, είναι κάτι που... Της δεκαετίας του 90 που ήμουν εγώ στην εφηβική μου ηλικία, τα ακούω σαν επανεκτελέσεις. Άρα εξαρτάται πώς θέλει να διασκεδάσει ο κόσμος. Ναι, γιατί νομίζω ότι γίνονται αυτά? Γιατί δεν μπορούν κάποιοι να γράψουν τα τραγούδια αυτού του επίπεδου? Δηλαδή, πώς το βλέπεις? Εγώ έτσι το βλέπω. Γιατί δεν υπάρχουν οι μουσικοί οι οποίοι και οι ποιητές, δηλαδή οι στιχουργοί, οι οποίοι να γράψουν σε αυτό το επίπεδο εκείνων των εποχών. Εγώ νομίζω είναι, από ό,τι άκουσα σε μια εκπομπή, ήταν η μουσική του δρόμου. Δηλαδή και κάνα δυο συνεντεύξεις ανθρώπων που είναι από αυτό το χώρο που άκουσα, ήταν μουσική του δρόμου, ήταν άνεργοι, ήταν
άστεγοι, που να μου επιτρέψετε να κάνω κανένα λάθος, να με Παρακαλώ. συγχωρέσει ο κόσμος. Απλά κάπου άκουσα έτσι διάσπαρτα συζητήσεις από τους ίδιους σε συνεντεύξεις και νομίζω ότι ήταν η θέληση τους να αλλάξουν τη ζωή τους χωρίς να έχουν τη φωνή να τους έχει πρικήσει ο Θεός, Ναι. η φύση με την ικανότητα, και ήταν η ανάγκη, μια ανάγκη να πούν κάτι διαφορετικό, να κάνουν κάτι διαφορετικό, και μπράβο τους ανθρώπους που πέτυχε. Ναι. Δηλαδή, όσο και να μην μ' αρέσει αυτή η μουσική, θεωρώ μαγκιά κάποιου ανθρώπου που είναι πρωτοστάτης σε ένα είδος, που έχει δημιουργήσει μια ανάγκη στον κόσμο να στραφεί προς ένα είδος που δεν υπήρχε. Κατάλαβα. Δηλαδή αυτούς τους βλέπω μεγαλύτερους δημιουργούς από τους δημιουργούς μιας υφιστάμενης κατάστασης, αφού δημιούργησαν ένα καινούριο trend. Όμως δεν μ' αρέσει. Ναι. Και δεν καταλαβαίνω και τα λόγια τους πολλές φορές. Τον πήγα στη διαδικασία να ακούσω τι ακούει η κόρη μου. Ναι. Θέλω μετάφραση. Συμμερίζομαι τη σκέψη σου. Λοιπόν, μελλοντικά σχέδια, παραδείγματος χάρη, δεν θα παραμείνεις εκεί στην Πάφο, ας πούμε, να τραγουδάς συνέχεια. Θα επιχειρήσεις να πας και πιο κάτω, δηλαδή να πας Λευκοσία, Λάρνα, Καλεμεσό, κάπου αλλού, ή ακόμα και δεν ξέρω. Ποια είναι τα σχέδια σου για το μέλλον? Θέλω να ανοίξω τα φτερά μου και να πετάξω όσο πιο ψηλά μπορώ. Τα σχέδια μου είναι αυτά. Ο τρόπος που μπορώ να το πετύχω είναι με βήμα-βήμα να με μάθει ο κόσμος, γιατί μετά από 17 και χρόνια αποχής εννοείται ότι ήδη και οι φίλοι μου έχουν κάποιοι ξεχάσει ότι τραγουδούσα. Ναι. Και εννοείται όταν έρθει μια πρόταση θα την λάβω υπόψη, θα τη ζυγίσω και θα δω τα δεδομένα μου, γιατί δεν είμαι ο άνθρωπος που θα πάει να χτυπήσει πόρτα και να ζητήσει δουλειά. Ίσως και από την ίσως θέμα χαρακτήρα, είναι και ίσως θέμα προτεραιοτήτων, αφού δόξα ο Θεός είμαι καλά, αλλά σίγουρα θα το κυνηγήσω. Πάντως είμαι ανοιχτός σε προτάσεις και για Λευκοσία και για Λεμεσό και για άλλους χώρους, αλλά εκεί που εμφανίζομαι, που τραγουδώ, που είναι ταβέρνα, που δεν είμαι ο τραγουδιστής της ταβέρνας, χωρίς να το μειώνω, απλά ήμουν κάπως αλλιώς μαθημένος, και εκεί στην ταβέρνα που τραγουδώ νομίζω η παρουσία μου θυμίζει κάτι διαφορετικό από έναν απλό τραγουδιστή της ταβέρνας, και το στυλ που στέκομαι, που συμμετέχω με τον κόσμο, εγώ το βλέπω σαν να είμαι σε πίστα. Ναι, Έτσι ναι. το νιώθω. Μας λείπουν τα λουλούδια φυσικά, αλλά εκεί που τραγουδώ είμαι πολύ ικανοποιημένος με τη διεύθυνση, με το προσωπικό. Δεν φεύγω από ένα χώρο και σε εισαγωγικά να κρεμάσω τους συνεργάτες μου Για να πας κάπου αλλού. χωρίς να το σκεφτώ. Θέλω κάποια πράγματα που συμφωνούνται να γίνονται, και όταν είμαι καλά δεν υπάρχει λόγος να κοιτάξω αλλού. Ναι, ναι. Όμως δεν μπορεί μια συνεργασία να μείνει για πάντα. Δεν είναι αδύνατο. Ναι. Άρα είμαι ήδη 10 μήνες Ναι. στο Εκεί. μαχαζί. Θα έκανες μια προσπάθεια να κάνεις κάποιες εμφανίσεις εκτός Κύπρου, ας πούμε? Παραδείγματος χάρη Λονδίνων ή Αυστραλία ή ξέρω εγώ. Γιατί όχι. Γιατί όχι? Και από ό,τι μαθαίνω, οι Έλληνες του εξωτερικού, οι Έλληνες Κύπροι, είμαστε το ίδιο, είναι πολύ θερμό κοινό, Ναι. ενθουσιώδης κοινό, και με κάποιους που έχω συναντηθεί και μιλήσει στο παρελθόν μου έχουν πει ότι είναι μια τρομερά ξεχωριστή εμπειρία, την οποία πρέπει να ζήσω, και φυσικά γιατί όχι Ναι. να τραγουδήσω κάπου στις ελληνικές παροικίες του εξωτερικού. Πες μου για κυπριακό στίχο. Σε ενδιαφέρει, ας πούμε, ο κυπριακός στίχος, ένα τραγούδι ερωτικό κυπριακό, ας πούμε, ή κάτι άλλο, ένα άλλο θέμα, αλλά πιο πολύ το ερωτικό, ας πούμε, στοιχείο.
να με ενδιαφέρει να το τραγουδήσω, εννοείς? Ναι, να το τραγουδήσεις βέβαια, γιατί μπορεί να μου πεις ναι, ακούω τραγούδια, αλλά σε ενδιαφέρει να τραγουδήσεις κάτι, ας πούμε, ένα τραγούδι σε κυπριακό στίχο, ερωτικό ή ακόμα και δεν ξέρω, κάτι Φυσικά. άλλο. Δεν μπορείς να είσαι καλλιτέχνης αν βάζεις εκ των προτέρων όρια. Ναι. Τα όρια μπαίνουν αφού ακούσεις κάτι, αν σου αρέσει το προχωράς, αν όχι δεν. Όμως οφείλω να παραδεχτώ ότι ενώ γνωρίζω πάρα πολλά κυπριακά τραγούδια και μου άρεσε να τραγουδώ και στο σχολείο, έχω λίγο αποστασιοποιηθεί με την έννοια ότι δεν τα έχω λειτουργήσει, δεν τα έχω τραγουδήσει εκτός από το Κυπριακό Διαγωνισμό Τραγουδιού το 2009. Δεν μπορώ να πω ότι είμαι ο άξιος να σταθεί σε αυτό το είδος μουσική, γιατί και η κυπριακή μουσική έχει ολόκληρη ιστορία από πίσω της, αλλά θα μπορούσε να είναι ναι. Ωραία. Αν με επιλέξει ο στιχουργός, ο συνθέτης, γιατί όχι. Ωραία. Εγώ πριν προχωρήσω να μιλήσουμε λίγο για το τελευταίο σου τραγούδι, θα σου πω ότι πες μου ένα θέμα που θα ήθελε να τραγουδήσεις, ένα είδος τραγουδιού, δηλαδή θέλεις ζεμπέκικο, θέλεις τσιφτετέλη, θέλεις ερωτικό τραγούδι, θέλεις μπαλάντα. Πες μου ποιο είδος θα ήθελες και σου υπόσχομαι να σου στείλω στίχους να τραγουδήσεις. Αυτή τη στιγμή έχω γράψει, βασικά γράφω και εγώ στίχους, από ότι νομίζω είσαι ενημερός. Ναι. Έχω δώσει ήδη στη Στάλο ένα δεύτερο τραγούδι, το οποίο έγραψα και της είπα να το κάνει ζεμπέκικο. Άρα θα προτιμούσα, γιατί μπαίνω ήδη στην δισκογραφία με την έννοια του παρελθόντος, γιατί πλέον δεν υπάρχει δισκογραφία, είναι μια μπαλάντα, YouTubeογραφία ίσως, ίσως ένα τσουφτεδέλη ή ερωτικό. Ή μια μπαλάντα. Ναι. Ωραία. Εγώ θα σου στείλω δύο. Λοιπόν, πες μου για το τραγούδι που θα ακούσουμε τώρα και θα κλείσουμε αυτό. Ήρθες εσύ. Πώς μου έγυψε η στίχη, πώς σου ήρθε, ας πούμε, και τους έγραψες? Τι ήταν λοιπόν, το που είσαι, ναι. Εμπνέομαι από ζωές άλλων και από την καθημερινότητα. Έχω γράψει μέχρι τώρα 8 τραγούδια. Έγραψα το Σταθμό, που ήταν ζεϊμπέκικο. Έγραψα ένα άλλο τραγούδι που το ονόμασα Γλυκιά Ζωή, που μιλούσε για την ζωή των ανθρώπων, πως αυτό που δείχνουμε στην πραγματικότητα δεν υπάρχει, αλλά φτιάχνουμε ένα προσωπείο για να επιβιώσουμε στη ζωή. Και μια μαθήτρια μου ενήλικη μου λέει, Πασκαλέ, γιατί γράφεις μόνο λυπητερά τραγούδια? Γράψει γιατί άλλο, Μου λέει, γιατί δεν γράφεις κάτι χαρούμενο? Και φεύγοντας από τη σχολή, στα 10 επόμενα λεπτά μου ήρθε η έμπνευση ότι θα γράψω κάτι που έχει ένα παρελθόν και ένα παρόν. Ναι. Το παρελθόν κακό, το παρόν καλό. Και έγραψα το Ήρθες εσύ, το οποίο είναι ένα τραγούδι το οποίο αγαπώ, εννοείται, αφού είναι το πρώτο μου μετά από αρκετά χρόνια, αλλά η έμπνευση ήρθε και πάντα στο μυαλό μου έχω τις ζωές των ανθρώπων που βλέπω γύρω μου να κινούνται και γνώμονας μου είναι να το αγαπήσω απλώς ο κόσμος. Δηλαδή αν καταφέρω να μιλήσω στη ψυχή του κάθε ενός, τότε είμαι καλός στιχουργός ή χαρούμενος τραγουδιστής, ενώ επιτυχημένος τραγουδιστής. Ναι. Ακούω διάφορα να κινούνται πλέον στην Πάφο, να σχολιάζει κόσμος ότι το έγραψα για μια κοπέλα. Κάποιοι είπαν ότι ίσως η κοπέλα που είναι στο βίντεο κλιπ να είναι η κοπέλα για την οποία έγραψα το τραγούδι. Τα ακούω, χαμογελώ, χαίρομαι που ο κόσμος ασχολείται μαζί μου και αυτή είναι η χαρά του καλλιτέχνη, αλλά δεν ισχύει τίποτα από όλα αυτά. Το έγραψα για την
ευτυχία που μπορεί να έρθει στη ζωή κάποιου ανθρώπου εκεί που όλα είναι μαύρα, να του αλλάξει τη ζωή του, και όλοι προσδοκούμε κάποια στιγμή να ζήσουμε αυτή την χαρά του «Ήρθες εσύ που μου έφερες φως». Μαρίνε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν πολύ ευχαριστή η συνομιλία μας. Έμαθα πιο πολλά πράγματα για σένα. Σε αυτό το σημείο θέλω να σου ευχηθώ τα πάντα να πάνε καλά, όπως επιθυμείς, τα όνειρά σου να τα πραγματοποιήσεις, και είμαι σίγουρος ότι θα μας δοθεί ευκαιρία να τα πούμε και πάλι, ίσως στην Πάφο ή εδώ στο Λονδίνο, δεν ξέρεις. Καμιά φορά δεν ξέρεις πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Εγώ αυτό θα σου έλεγα, ότι θέλω να σε γνωρίσω από κοντά. Ήδη μου έκανε μια πρόταση στάλω για μια σαν διαγωνισμό που γίνεται στο Λονδίνο. Ναι, το είπε, ναι. Ναι, απλά έχει διάφορα ταξίδια. Πρέπει να ταξιδέψεις αρκετά και δεν είμαι ακόμα στη φάση αυτή. Αλλά ελπίζω κάποια στιγμή να τα πούμε από κοντά. Οπωσδήποτε. Και χάρηκα που σε γνώρισα. Και εγώ χάρηκα πάρα πολύ και σε ευχαριστώ. Το τραγούδι σου οπωσδήποτε θα παίζεται στο ελληνικό ραδιόφωνο του Λονδίνου, και αυτό που έγινε σήμερα σε αυτή την εκπομπή θα το επαναλάβουμε σε κάποια άλλη φάση, όταν θα έχεις και επόμενα τραγούδια. Ευχαριστώ πάλι. Θα μου επιτρέψεις να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και στο χορηγό μας που μας στηρίζει, τον κύριο Μελιούρη και την οικογένειά του, τους δύο οίκους ευγυρίας, Αναστάσια Λότς και Ότο Γκάρτενς, και θα περάσουμε λοιπόν να ακούσουμε το τραγούδι του Μαρίνου, το οποίο έχει τίτλο «Ήρθες εσύ». Η στίχη είναι του Μαρίνου, έτσι Μαρίνο? Πες τα εσύ. Πες τα, ποιοι είναι οι συντελεστές λοιπόν? Λοιπόν, η στίχη είναι δική μου, η μουσική είναι της Τάλος Γεωργίου, σκηνοθεσία στο βίντεο κλιπ έκανε μια πολύ καλή σκηνοθέτρια, πολύ ταλαντούχο άτομο, η οποία τυχαίνει να είναι και μαθήτρια μου στο Τέκβοντο, η Ντάρια Σάκνοβα. Η ηχογράφηση της φωνής έγινε στο στούντιο του Ευθύβουλου στη Λεμεσό, και βασικά όλη τη μουσική επιμέλεια, μίξη και τα λοιπά δεν ξέρω πώς. Δεν τα έκανε όλα η Στάλλο, ναι. Μάλιστα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Είπα το όνομα του μόνο του Ευθύβουλου, Ευθύβουλος Σεοχάρους. Πες και το δικό σου ολόκληρο, Μαρίνε. Εμένα το όνομα μου είναι Μαρίνος Στεφάνου, και ο κόσμος μπορεί να με βρει στο YouTube Μαρίνος Στεφάνου Singing, γιατί έχω και για το Taekwondo YouTube, και στο Instagram Μαρίνος Στεφάνου Singing Official. Πολύ ωραία. Ναι, γιατί έχω και Μαρίνο Στεφάνου του Taekwondo, και πάρα πολλοί κόσμος με ακολουθά και στα δύο. Αλλά όσοι θέλουν να ακολουθήσουν την καλλιτεχνική μου πορεία, να παρακαλώ να... Ευχαριστώ πάρα πολύ, Μαρίνο. Καλό σου βράδυ. Πάμε να δούμε το βίντεο κλιπ. Στη ζωή μου ήταν μαύρα, οι μέρες μου πιο σκοτεινές κι απ' τα σκοτάδια. Εκεί που ένιωθα πως θέλω να πεθάνω, ήρθες και άρχισα ξανά να ανασάνω. Ήρθες εσύ και είσαι φως λαμπερό, μου δίνεις νέα πνοή μαζί με κάθε σου φιλί. Ήρθες εσύ και διώξες μακριά τον πόνο, τη μοναξιά, χαμογελάω πια ξανά. Εκεί που είσαι τώρα θέλω να πηγαίνω,
Όταν δεν βρίσκομαι κοντά σου αρρωσταίνω. Είσαι το σώμα, η ανάσα, η ζωή μου. Για πάντα θέλω εσύ να είσαι εδώ μαζί μου. Ήρθες εσύ και είσαι φως λαμπερό που δίνεις νέα πνοή μαζί με κάθε σου φιλί. Ήρθες εσύ και διώξες μακριά τον πόνο, τη μοναξιά, χαμογελάω πια ξανά. Ήρθες εσύ και με πλημμύρισες φως. Ήρθες εσύ και όταν λείπεις πονώ. Δεν θέλω να το σκεφτώ, πως αν σε χάσω θα χαθώ. Ήρθες εσύ και γίνες ό,τι αγαπώ. Μαζί σου ξέρω μπορώ ευτυχισμένος πια να ζω. Ήρθες εσύ, ήρθες εσύ.